Το ταξίδι για μένα δεν είναι απλά τρόπος ζωής, αλλά η ίδια μου ζωή είναι αυτό που είμαι, είναι εγώ. Είναι το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι μόλις ξυπνάω και το τελευταίο που σκέφτομαι πριν κοιμηθώ. Είναι η πρώτη και μοναδική μου προτεραιότητα αυτή τη στιγμή στη ζωή μου. Το ταξίδι είναι τα πάντα. Ξεκίνησα να ταξιδεύω γύρω στα 15 χρόνια πριν, εντελώς τυχαία. Σπούδαζα τότε λογιστική και δύο φίλοι μου είχαν τη φαϊνή ιδέα να πάμε για ένα εξάμηνο Εράσμους στην Ισπανία. Ένα πρωί λοιπόν ήρθαν και με ρώτησαν: ψήνεσαι να πάμε Ισπανία? Και ήμουνα σε φάση, ναι, μέσα, γιατί όχι. Και πήγαμε, έτσι απλά. Τότε ήμουν τελείως ανεποψίαστος για το τι θα επακολουθούσα. Νομίζω ότι το κυριότερο είναι η απόλυτη ελευθερία που νιώθεις στον δρόμο. Το ότι μπορείς δηλαδή να χαράξεις τη δική σου πορεία πάνω στο χάρτη, να την ακολουθήσεις, να χαθείς, να την ξαναβρεις. Όλο αυτό σε κάνει να νιώθεις λίγο σαν rockstar. Και είναι πολύ ωραίο συναίσθημα. Επίσης, οι άνθρωποι που γνωρίζω είναι ένας πολύ μεγάλος παράγοντας. Και γενικά όλο μου το project είναι βασισμένο πάνω στους ανθρώπους και την καλοσύνη τους. Μετά θα έλεγα ότι είναι οι νέες περιπέτειες, τα νέα φαγητά, νέες κουλτούρες, οι συνειδητοποιήσεις που κάνεις, οι εμπειρίες που έχεις και γενικά το να εξελίσσεις συνεχώς μέσα από αυτό. Είναι ακόμα πολλά, αλλά αν συνεχίσω δεν θα τελειώσω ποτέ. Μόνος είμαι παρέα. Δύσκολη ερώτηση. Το κάθε πράγμα έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του. Έτσι κι αυτό. Λένε ότι αν θέλεις πραγματικά να γνωρίσεις κάποιον, πήγαινε μαζί του ένα ταξίδι. Και έχουν απόλυτο δίκιο. Αν τώρα θέλεις να γνωρίσεις καλύτερα τον εαυτό σου, τότε καλύτερα ταξίδεψε μόνος. Προσωπικά μου αρέσει είτε να ταξιδεύω μόνος μου, είτε με πολύ καλή παρέα. Στην πρώτη περίπτωση αναπτύσσω τις ατομικές μου ικανότητες και στη δεύτερη τις κοινωνικές. Αν πρέπει να ξεχωρίσω μία μόνο εμπειρία από όλα μου τα ταξίδια, νομίζω είναι όταν ήμουν στο Ιράν και μου έκλεψαν ολόκληρο το backpack μου μέσα από τη σκηνή. Για τις επόμενες 3 μέρες πέρασα την απόλυτη απογοήτευση και την 4η μέρα βρήκα τυχαία τον κλέφτη στο δρόμο. Τον κυνήγησα, τον έπιασα και τον πήγα στην αστυνομία. Με τα πολλά κατάφερα και πήρα όλα μου σχεδόν τα πράγματα πίσω. Η χαρά του να ξαναβρίσκεις το διαβατήριό σου εκεί που το νόμιζες χαμένο και είσαι στον δρόμο πραγματικά δεν περιγράφεται με τίποτα άλλο. Επικές καταστάσεις. Ναι, έχω παρατηρήσει τεράστιες αλλαγές στον εαυτό μου και αυτός είναι ένας από τους σημαντικότερους λόγους που το γουστάρω. Ταξιδεύοντας βιώνεις καθημερινά νέες κουλτούρες και τρόπους σκέψης που και να μην το θέλεις σε επηρεάζουν θετικά. Ακόμα και τα μεγαλύτερα και τα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου δεν πλησιάζουν καν τη γνώση που θα πάρεις μέσα από τα ταξίδια. Και προφανώς όλη αυτή η γνώση σε βοηθάει να εξελίξεις τον εαυτό σου, τις δεξιότητές σου και την κοσμοθεωρία σου. Νομίζω ότι το σημαντικότερο που αποκομίζω μέσα από τα ταξίδια είναι οι στιγμές. Μπορεί να είναι μια πεζοπορία στη φύση, ένας έρωτας, το να αράζω πάνω σε μια ώρα, ένα παιχνίδι με παιδιά στη μέση της ερήμου, συζητήσεις γύρω από τη φωτιά ή οτιδήποτε άλλο. Γενικά στιγμές που χρωματίζουν και δίνουν νόημα στη ζωή. Όλη μας η ζωή άλλωστε είναι ένα σύνολο στιγμών. Όσο περισσότερες θετικές έχεις, τόσο πιο πλούσιος είσαι. Εντάξει, να σταματήσω να ταξιδεύω απλά δεν παίζει. Όπως είπα και πριν, το να ταξιδεύω είναι η πρώτη και μοναδική μου προτεραιότητα αυτή τη στιγμή. Δεν αποκλείεται στο μέλλον να αποκτήσω και άλλες προτεραιότητες, χωρίς όμως αυτό να με κάνει να σταματήσω να ταξιδεύω. Ένας άμεσος αλλά και μελλοντικός μου στόχος είναι το εισόδημά μου να προέρχεται αποκλειστικά μέσα από τα ταξίδια μου. Με κάποιο τρόπο τον οποίο αυτή τη στιγμή ακόμα δεν τον γνωρίζω. Προσπαθώ συνειδητά να μην φαντάζομαι τη ζωή μου για πέρα από τα επόμενα 2 χρόνια. Ο λόγος είναι ότι ακόμα και να φτάσω εκεί που θέλω, έπειτα από 15 χρόνια, ουσιαστικά θα έχω αποτύχει. Και αυτό γιατί έχω φτάσει εκεί που ήθελα να φτάσω πριν 15 χρόνια. Οπότε, σε όλο αυτό το διάστημα δεν εξελίχθηκα καθόλου σαν άνθρωπος. Ελπίζω να μην ακούστηκε πολύ περίπλοκο αυτό. Το Live Trips είναι μακράν η καλύτερη ταξιδιωτική εφαρμογή που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Εσύ φίλε ταξιδιώτη και φίλη ταξιδιώτισσα που θέλεις να μοιραστείς το ταξίδι σου με τον κόσμο. Κάνε μια χάρη στον εαυτό σου και εγκατέστησε στο κινητό σου στο Live Trips. Εκτός από το προφανές ότι θα χαράξεις τη δική σου πορεία πάνω στο χάρτη και θα είσαι πάρα πολύ περήφανος γι' αυτό, ταυτόχρονα θα γνωρίσεις και άλλους ανθρώπους με παρόμοια φιλοσοφία μαζί σου που συμμετέχουν σε αυτή τη φανταστική κοινότητα. Επίσης θα έχεις την τιμή να γνωρίσεις τους ανθρώπους που με πάρα πολύ μεράκι, κόπο και χρόνο έστησαν αυτή την εφαρμογή και τους αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Κάνε λοιπόν μια χάρη στον εαυτό σου και κατέβαζε το Live Trips τώρα. Thumbs up Live Trips!